αγωνιστών, ο πρόεδρος του Μελάθρου Αγωνιστών, ο κύριος Αντώνης Καραλάβρου, ο πρώην πρόεδρος του Μελάθρου Αγωνιστών και οικηματολογικά. Ναι, του Άισου είναι τώρα στη διαδικασία. Εξαιρετικό το εργαστήριό του. Αυτό είναι εκατέθεσε πολύ την ψυχή του. Εξαιρετικό το εργαστήριό του. Αυτό είναι ένα το κρατούμενο του Μελάθρου. Η Φιγένεια Αθηναδόρου είναι η πρώτη φυσίατρος του Μελάθρου Αγωνιστών. Μας καλά κύριε Ανά. Λοιπόν, για το Μέλαθρο που είναι εγώ. Όπως ακούμε τα νευρολογικά με τα πολιτιστικά ιστορία, τα ροπεσαλικές κακότητες, τα δικαιώματα που γίνονται κτλ. εξειδικεύσουμε, προσπαθούμε την ποιότητα μας να την αναβαθμίσουμε. Γράψουμε τις ευκαιρίες παρόλο που να δουν μετά, όπως είστε στο κόκκι, δηλαδή είναι πέμπτη και να κάνουμε την ισογραφικές για την παρουσίαση του. Αυτό το ρομποτικό θα είναι το πρώτο που έρχεται στην Κύπρο. Με μεγάλη χαρά καλωσορίζουμε σήμερα στο Μέλαθρο Αγωνιστών της ΕΟΚΑ δύο σημαντικές και εξέχουσες προσωπικότητες, τον αξιότιμο Υπουργό Υγείας κ. Μιχάλη Ντανιέλου και την εκλεκτή φίλη Γενική Διευθύντρια του Υπουργείου Υγείας κ. Χριστίνα Γιαννάκη. Η παρουσία και των δύο σας εδώ μας τιμά ιδιαίτερα. Λαμβάνουμε την επίσκεψή σας ως επισφράγιση και συνέχιση της άριστης και μακροχρόνιας συνεργασίας μας. Από την πρώτη ημέρα της ίδρυσης του Μελάθρου, το Υπουργείο Υγείας στέκεται αρρωγός σε κάθε μας βήμα και σας ευχαριστούμε θερμά για αυτό. Η εξαιρετική φήμη του Μελάθρου είναι κάτι το οποίο κάνει και τον οποιοδήποτε υπουργό ή πρόσωπο σχετικό με την υγεία να θέλει να έρθει να δει, να επισκεφτεί. Και πραγματικά σας λέω ότι είσαστε πολύ καλύτεροι και από τη φήμη σας. Ένα εξαιρετικό μέρος, εξαιρετικές εγκαταστάσεις με κόσμο με ασθενείς και προσωπικών οι οποίοι δείχνουν τι δουλειά γίνεται εδώ. Και μπράβο σας. Αγαπητέ μου Υπουργέ, σήμερα βρισκόμαστε εδώ στην καρδιά του ελληνισμού. Στην καρδιά του αγώνα ενός Μελάθρου Αγωνιστών που έγινε μέσα από πάρα πολύ μεγάλο κόπο, μόχθο και τη μεγάλη προσφορά του κόσμου αλλά και της πολιτείας. Τους συγχαίρω για το έργο το οποίο επιτελούν τόσα χρόνια και να είναι σίγουροι ότι εκεί που μπορεί το Υπουργείο θα είναι συμπαραστάτης, θα είμαστε δίπλα.